ο κύριος Ανδρέας Νοημενίδης, πρόεδρος του ΟΣΕΤΕ, γραμματέας της ΓΕΣΕ, του ΙΑΕ της ΓΕΣΕ και αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Υγεία και την Ασφάλεια στην Εργασία, επίσης, όπως και στη ΓΕΣΕ, έτσι και στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλή σας μέρα, κύριε Νοημενίδη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Εγώ για την αποδοχή. Είναι αλήθεια ότι όσο πιο ακραία γίνονται τα φαινόμενα, τόσο πιο πολύ συζητούμε το τελευταίο διάστημα για την επικινδυνότητα στην εργασία. Αλλά το συζητούμε εμείς, δεν ξέρουμε αν το συζητάνε αυτοί που πρέπει. Νομίζω ότι το πιο ακραίο φαινόμενο δεν είναι καιρικό, είναι πολιτικό, καθώς δεν μπορούμε να συζητάμε το 2025 στην Ευρώπη για 13 ώρες εργασία την ημέρα. Ναι. Και να παρουσιάζει τη δυνατότητα που γίνεται στον εργαζόμενο, εντός εισαγωγικών η λέξη δυνατότητα, να εργαστεί στον ίδιο εργοδότη και όχι σε διαφορετικό, ως μια διευκόλυνση και ως μια εξυπηρέτηση. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία δημιουργούν πολύ κακές συνθήκες στο εργασιακό δίκαιο στη χώρα, αλλά και βέβαια και στο πεδίο της εργασίας στη δουλειά. Έχετε δίκιο, αλλά υπάρχει η εξής αντίθετη γνώμη, αντίθετη άποψη στο συγκεκριμένο ζήτημα, ότι η αγορά πλέον είναι τέτοια, η εργασιακή αγορά, που ο περισσότερος κόσμος δεν δουλεύει 8 ώρες, δουλεύει παραπάνω ώρες για να τα βγάλει πέρα, όχι για να πλουτίσει. Άρα δεν πρέπει να υπάρξει ένα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο ώστε να λειτουργεί με κανόνες η αγορά εργασίας. Συμφωνώ απολύτως. Πρέπει να υπάρξει ένα παραγωγικό αναπτυξιακό πλαίσιο, το οποίο θα βασιστεί στην ανάπτυξη της βιομηχανίας, του πρωτογενούς τομέα, των νέων τεχνολογιών, των νέων περιβαλλοντικών πολιτικών και τεχνολογιών, και όλο αυτό θα βασιστεί στο μοίρασμα των κερδών με δίκαιο τρόπο και στους εργαζόμενους. Και αυτό μπορεί να συμβεί μόνο με την ύπαρξη των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Γιατί η βασική αιτία που έχουν φύγει 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι σε πολύ παραγωγικές ηλικίες, σε όλες τις βαθμίδες μόρφωσης από τη χώρα, είναι ότι δεν έχουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας, ότι είναι πάρα πολύ χαμηλή η μισθή και είναι πάρα πολύ ακριβή η ζωή στην Ελλάδα. Άρα δεν μπορούν αυτοί οι οποίοι έχουν την ευθύνη των πολιτικών, λόγω των οποίων έχουν φύγει αυτοί οι άνθρωποι στο εξωτερικό, να μας λένε ότι διευκολύνουν τους Έλληνες οι οποίοι έχουν παραμείνει. Ναι. Αλήθεια είναι αυτό, αλλά το νομοσχέδιο που είναι σε συζήτηση δεν είναι σε διαβούλευση ακόμα. Ξέρουμε δηλαδή ένα γενικό πλαίσιο για το τι σκέφτεται η κυβέρνηση. Θεωρητικά η κυβέρνηση αυτό που λέει είναι ότι εμείς βάζουμε δικλείδες ασφαλείας για τους εργαζόμενους, ώστε να μπορούν να διαπραγματεύονται με τους εργοδότες σε συγκεκριμένο πλαίσιο, σε συγκεκριμένο συγκεκριμένες δυνατότητες, όπως για παράδειγμα σου λέει να μπορείς να διαπραγματεύσεις την άδειά σου όπως θες εσύ, το ωράριο σου όπως θες εσύ, τις υπερορίες όπως θες εσύ. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι αστεία πράγματα, καθώς πλέον μεταφέρεται η βασική αρχή της συζήτησης ανάμεσα στον εργοδότη και στα συνδικάτα στην ατομική συζήτηση του εργοδότη με τον εργαζόμενο, που είναι μια πολύ ετεροβαρής σχέση με κερδισμένο πάντα τον εργοδότη. Άρα εδώ ανακαλύπτουμε νέα πεδία για να δημιουργήσουμε ρήγματα σε βασικές αρχές του διεθνούς εργασιακού δικαίου, και επίσης με αφορμή αυτά τα ρήγματα παρουσιάζεται ως διευκόλυνση πάλι στους εργαζόμενους το ότι θα μπορεί ένας εργοδότης να τους πάρει την άδεια σε 8 ή 10 κομμάτια μέσα στον χρόνο. Άρα δεν θα μπορεί ο εργαζόμενος να παίρνει μια αρκετά μεγάλη άδεια για να ξεκουράζεται στις περιόδους που το χρειάζεται. Βλέπουμε δηλαδή ότι το μαύρο ουσιαστικά βαφτίζεται άσπρο, αλλά αυτό δεν αλλάζει σε τίποτα την κατάσταση που επικρατεί στους χώρους εργασίας, καθώς όλο αυτό το burnout έχει δημιουργήσει μια συσσωρευμένη ψυχική και σωματική κόπωση,
Έχετε δίκιο και το βλέπω και στην καθημερινότητά μου. Δηλαδή, εγώ είμαι πλέον μια γενιά ανθρώπων που έχουν μια 20ετία, 25ετία στην πλάτη τους δουλεύοντας. Δεν ξέρω, είναι ηλικιακό το φαινόμενο, δηλαδή ότι έχουμε αρχίσει και κουραζόμαστε, ή δηλαδή αυτό συνέβαινε πάντα σε αυτές τις ηλικίες? Όλοι έχουν αρχίσει γύρω μου και λένε ότι έχω πάθει burnout, δεν μπορώ, θέλω να φύγω, θέλω να κάνω μια άλλη δουλειά, θέλω να παρατήσω. Ειδικά άνθρωποι που κάνουν καριέρα στην δουλειά τους. Θέλω να τα παρατήσω, θέλω να κάνω κάτι άλλο που να μην έχει τόσο άγχος. Νομίζω ότι είναι οριζόντιο αυτό. Οι ηλικίες είναι μικρότερες από εμάς, γιατί είμαστε στην ίδια ηλικιακή κατηγορία. Βγαίνουν έξω στην αγορά εργασίας με πάρα πολύ λίγα χρήματα. Και οι περισσότεροι φεύγουν στο εξωτερικό. Η δική μας η φουρνιά, εκεί γύρω στα 50 συμπλήν, χρειάζεται να δουλεύουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ για να καταφέρουμε να ανταποκριθούμε σε βασικές ανάγκες και των ανθρώπων που προστατεύουμε και δικές μας, και έχουμε και τις μεγαλύτερες ηλικίες που και εκεί έχουμε μια έκρηξη στα εργατικά δυστυχήματα, όπου πέρα από τους μισθούς φτώχειας είναι και οι συντάξεις φτώχειας οι οποίες επικρατούν στη χώρα μας και υποχρεώνουν ανθρώπους πάνω από 60 χρονών να ξαναγυρίζουν στη δουλειά. Αυτό το λέει η κυβέρνηση κίνητρο επιστροφής στην εργασία. Όμως ουσιαστικά είναι ένα μονοπάτι θανάτου για αυτούς τους εργαζόμενους, για αυτούς τους συνταξιούχους. Και θα σας πω, για να μην μιλάμε με θεωρίες, ότι στα τελευταία 5 θανατηφόρα περιστατικά στη χώρα, τα 4 αφορούν οικοδόμους σε ηλικίες από 58 μέχρι 65 ετών. Ναι, ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο ότι μιλάμε για ανθρώπους που κανονικά θα πρέπει να είναι πρώτα απ' όλα στο σπίτι τους. Γιατί οι οικοδόμοι ήταν πάντα. Φαντάζομαι ότι δεν έχει πάει ένας γιατρός μετά τη σύνταξη να γίνει οικοδόμος. Δηλαδή είναι καταπονημένοι, είναι κουρασμένοι, θα έπρεπε να είναι σπίτι τους και να ξεκουράζονται. Και δεν είναι μόνο οικοδόμοι, όχι. Πριν από 3 μέρες σκοτώθηκε ένας συνταξιούχος του ΝΑΤ. Πριν από 1,5 χρόνο, αν θυμόσαστε, σκοτώθηκε ένας αστυνομικός ο οποίος έκανε τη διπλή δουλειά, σκοτώθηκε σε εργασίες ανακαίνησης στον Πειραιά. Οι περισσότεροι λοιπόν από αυτούς τελικά δεν είναι οικοδόμοι, και αυτό είναι ακόμα χειρότερο, ξέρετε. Γιατί κάνεις μια άλλη δουλειά, γίνεσαι 63-64 ετών και μετά πας όπου βρεις. Και μετά πας όπου βρεις. Γιατί μέχρι την δική μας τη φουρνιά των 50 και οι πιο νέοι έχουν ένα option προς τα έξω. Μπορούν να δουν και κάπως έξω για να στήσουν τη ζωή τους μεσοπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα. Οι άνθρωποι μεγάλης ηλικίας θα μείνουν στη χώρα και θα δώσουν τη μάχη εδώ. Οι μάχες πολλές φορές είναι πολύ δύσκολη. Ναι, πάντως διάβαζα μια έκθεση τώρα προημερών του ΟΣΑ, όπου έλεγε ότι είναι κρυμμένη αξία για την ελληνική οικονομία οι άνω των 65 ετών, που αν επιστρέψουν στην δουλειά θα αυξηθεί το ελληνικό κατακεφαλήν ΑΕΠ. Δηλαδή μπαίνουμε σε μια διαδικασία του 65 είσαι μικρός, δεν πάει να έχεις δουλέψει 40 χρόνια, γύρισε πίσω στη δουλειά. Έτσι ακριβώς. Πληρώνεις μια ζωή για να πάρεις μια σύνταξη η οποία είναι ελάχιστη, για να έχεις ασφαλιστικές παροχές και παροχές στον κλάδο υγείας, οι οποίες είναι πάρα πολύ μικρές, καθώς τα περισσότερα τα πληρώνουμε από τη τσέπη μας πλέον. Και όλο αυτό βαφτίζεται πάλι ως μια ευκαιρία να ξαναγυρίσεις στη δουλειά, για να κάνεις τον ίδιο κύκλο για μια δεκαετία ακόμα. Ουσιαστικά να τροφοδοτήσεις δηλαδή το ασφαλιστικό και το υγειονομικό σύστημα και το σύστημα εργασίας, χωρίς να έχεις παροχές ο ίδιος και χωρίς να έχεις και καλές συνθήκες υγείας, ασφάλειας και αμοιβής στην εργασία. Κύριε Στονιμανίδη, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλή συνέχεια.